με το παγώνεμαν δίδυμος, όντας έρθεν ο Ιησούς και τον μεταπνούς. Έλεαν αυτόν οι άλλοι μαθητές, ενταγώσαμεν και είδαμεν με τα μάτια εμούν των Κύριων. Λέατ, αν και λέπος αχαίρατ, τα νησάνια άσα καρφία, και αν και θέχω το δάκτυλο απάνσατα, και αν και θέχω το χέρι απάνσα καράτια, ή θα πιστεύω. Και ενώτας πορτάς στη σπίτι, όθε να πέσεσαν οι μαθητές, το πλέμεν άσο φόβο των Ιουδαίων. Έρθεν ο Ιησούς και στάθε να πες σημαίσεν αρκούν και λέας, και άσου είπεν αυτόν, έδειξες αυτούς τα σέρια και τα καράτια. Όταν αέτς είδαν αυτόν οι μαθητές, αν είπεν άτσο Ιησούς, όπως έστειλεν εμένα ο Κύριος μου στον κόσμο, άρα έτσι θα στείλω και εσάς. Και ας είπεν αυτό, εφύσισεν αυτούς και λέας, επάρτε πνεύμα Άγιον, σε είδους που θα σχωράτε τας αμαρτίας αυτούν, θα είναι σχορεμέν και είδους που κι θα σχωρά